Γεια σας guys! Σήμερα θα παίξω Only Up στο Fortnite. Γι' αυτό άμα δεν έχεις κάνει εγγραφή κάνε και σε λίγες μέρες παίζει να μπει η νέα σεζόν. Κάνε το! Γιατί δεν γίνομαι τέρας. Τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Ξέρετε, ο στόχος είναι να το τερματίσω, γιατί δεν το έχω τερματίσει ποτέ. Άμα θέλετε να το τερματίσω, πατήστε ένα like. Και άμα θέλετε part 2 από το πρέπει να μιλήσουμε για τους GL Show, πατήστε και εκεί like. Ή γράψτε το μου στα σχόλια. Δεν ξέρω καν πόσα like. Όχι, κοίτα εδώ πως έπεσα. Καλά που έχω μπρέλα. Έλα. Αυτή φορά πρέπει να γίνει. Ωραία, ο Φέδων. Ο Φέδων είναι καλό παιδί. Όποιος γράψει στα σχόλια αυτό ένα emoji, όποιος γράψει στα σχόλια το emoji που έχει χρησιμοποιηθεί πιο πολλές φορές, θα το πατήσω like. Γι' αυτό κάντε το. Τώρα δεν θα μιλάω. Γιατί πολύ μιλάω. Έλα μη... Εδώ υπάρχει κάτι κολπάκια. Κολπάρες ρε αδερφέ, κολπάρες. Σε μια φάση θα γίνει σαν τον Μάνο που θα έχω να ανεβάσω ένα χρόνο βίντεο και θα με λέτε Μάνος Junior. Αλλά δεν φταίω εγώ που δεν έχω ιδέες για βίντεο. Δεν είμαι σαν κάποιους άλλους που ανεβάζουν κάθε μέρα βίντεο. Θα τον πάνε. Άμα δεν έχετε κάνει εγγραφή την... Πώς σε λένε? Στο τίτλο θα βάλω αυτούς που πρέπει να κάνετε εγγραφή. Γιατί πρέπει. Όποιος δεν έχει κάνει τον εγγραφή... Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Ότι είναι 545. Όποιος δεν έχει κάνει εγγραφή τη Φωτεινή Game, το Χριστάρα Gaming και εμένα... Τι κάθεστε ρε! Μην τους κάνετε εγγραφή. Όχι εντάξει πλάκα κάνω, κάντε τους και εμένα κάντε, πιο πολύ εμένα. Δεν φταίω εγώ που έχω μείνει η στάση μου στους 23, 22, πόσους έχω. Καλά, λογικό γιατί ανεβάζω τίποτα, ούτε shorts δεν ανεβάζω, το κανάλι έχει πεθάνει. Αλλά θα δεν αναγεννηθεί, γιατί θα έχω σκεφτεί ένα ωραίο βίντεο, αλλά έχω σκεφτεί κάτι που θα θέλω να κάνω, αλλά άμα θέλετε να το δείτε, πατήστε ένα like. Ωραία, τώρα δεν θα μιλήσω άλλο για το YouTube και θα μιλήσω για το Fortnite, για τον Only Up. Τόση ώρα μιλάω και έχω φτάσει τόσα μέτρα. Καλό. Θέλω να βγει και chapter 4, να το κάνω βίντεο για να μην ξέρω πού να πηγαίνω και να με κορυδεύει. Εδώ πάντα πας από πάνω, γιατί άμα πας από κάτω θα πέσεις. Είναι σίγουρο. Μόνο όσοι είναι speedrunners και το έχουν μάθει απ' έξω το κάνουμε. Και πάμε σε ζώνη 2 ρε. Πόσο καλός θα γίνω ρε. Παίζει να είναι το ρεκόρ μου 4 λεπτά να έχω φτάσει σε ζώνη 2. Ωραία, ρεκόρ Guinness έχω σπάσει ρε σήμερα. 6.000 XP. Σε λίγες μέρες θα έρθει και βίντεο Roblox στο PlayStation. Αλλά θα έχω κοριτσίστικο avatar. Γιατί θα είναι της αδερφής μου το account και απλά θα παίξω για να δω. Θα παίξω μόνο και μόνο για να δω πώς θα είναι με κοριτσίστικο skin. Δεν πειράζει. Εγώ απλά δεν θα το κάνω και σειρά. Απλά θα παίξω ένα βίντεο να δω πώς είναι το Roblox αλλά στο PlayStation. Έχει πολύ πλάκα. Άμα θέλετε να το δείτε, πείτε το μου κάτω στα σχόλια και πατήστε και ένα like. Τζάμπα είναι. Αν ήταν με αγορές, εντάξει. Να μην το κάνετε, αλλά είναι τζάμπα. Κάντε το και να μην σας αρέσει το βίντεο. Πρέπει να με βοηθήσετε να το δει ο Panos Den Games και να δει. Ρε παικτούρας είναι και θα πέσω.
Έφτασε επιτάμενο σπίτι, χαζό. Ωραία. Άμα δεν φαντάζεσαι να μην γράφει κάμερα και τόσο να μιλάω. Χαζό αυτό θα είναι. Δεν θέλω να γίνω όμως. Ναι. Έλα! Άμα δεν γινότανε το μάνκι. Έχω πέσει εκεί και άμα πέσει εκεί, πέρασε ξανά από την αρχή. Και δεν θέλω ξανά από την αρχή, γιατί άμα πάω από την αρχή, θα κλάψω. Και άμα κλάψω, θα με δείτε σαν μωρό. Άμα πάω σε ζώνη 3, εντάξει, έχω πάει. Το ρεκόρ μου είναι μέχρι τα νεκροταφεία. Μετά είχα πέσει. Σε εκείνα τα περίεργα κάγκελα. 900 κάτι μέτρα είναι, δεν θυμάμαι πώς είναι ακριβώς. 900 νομίζω, 950 νομίζω είναι. Άλλα 50 και θα έφτανα 1000. Όπα. Έλα, ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Έφτασε σε σεζόν 3. Σχεδόν όλοι έχουν πάει εκτός από την αδερφή μου και έναν φίλο μου. Ο φίλος μου είναι ο Χρυσόρης Gaming, που έχει μείνει στους 91 subscribers. Αυτό μην το πατήστε τον, γι' αυτό μια εγγραφή, κρίμα είναι. Να φτάσει σε 100. Πατήστε και εμένα φυσικά. Γιατί το λέω 12.000 φορές το ίδιο πράγμα. Σε τους δύο τους έχω καταντήσει. Αυτή είναι η πιο μικρή σεζόν, να ξέρετε. Να, σεζόν 4. Το 9.000 XP ρε βούδεσαι. Καλό. Όχι πάλι. Όχι πάλι τα ίδια. Πάμε. Τώρα θα κάνω λίγο speedrun για να φτάσω ξανά εκεί. Σαν τον Dream θα παίξω τώρα λίγο. Γιατί αλλιώς... Άστο. Έλα ρε! Έλα! Πηδάω να πετύξει και δεν πηδάει ρε το ρημάδι. Χαζό ρε. Πιο χαζό από το χαζό. Έλα. Ωραία. Έλα τώρα, πώς έπαιζα εκεί. Έλα, είμαι 30 μέτρα από το 530, έλα τώρα. Άμα... Γιατί δεν έγινε το μάνκι, ρε. Κοίτα. Θα βγει το Stablegate, θα βγει και στο PlayStation, αλλά δεν θα το παίξω με το Stablegate.
Γιατί εντάξει, είναι σαν το Fall Guys ρε, απλά το Roblox θα είναι πιο αστείο. Εκεί θα είμαι χαζό. Τώρα έλα, έλα. Άμα ξαναπέσω εκεί, στις τέντες, έλα, άντε ρε, ρημάδι. Άμα έπεφτε εκεί, θα το έκλεινα ρε. Α, καινούριο ρεκόρ στο Only Apps σε σεζόν 2. 3 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα. Τώρα δεν μιλάω γιατί τρέχαρντάρω. Τι πρωτότυπο, πέρασες, δεν φάνηκες, αλλά πέρασε. Γράψε, πες, πέρασε μια στοιχεία. Τώρα τα βλέπω. Όχι. Δεν πειράζει, tryhard mode ξανά ανοιχτό.
μπορώ ρε. Δεν μπορώ να παίξω με αυτό. Δεν πειράζει. Όποιος έχει μείνει μέχρι τώρα εδώ να πει στα σχόλια σκιά. Αν είστε κανονικοί, γράψτε σκιά. Και όλοι το γράφουνε ρε. Και σκάνε στο γέλιο. Άμα το δουνε κιόλας. Έλα ρε λίγο, είμαι ο καλύτερος. Γράψτε στα σχόλια, είμαι ο καλύτερος. Μην γράψετε ξανά, σκιά πρέπει να γράψετε. Τώρα δεν μιλάω. Έλα, επιτέλους, σχεδόν έφτασε εκεί που είχα πέσει. Σχεδόν. Άμα πέσω ξανά εκεί, θα κλάψω. 15.000 XP. Έλα λίγο, ο Φέδωνας. Τώρα θα μιλάω γιατί σχεδόν. Εκεί που έπεσα πριν είχα πέσει πάρα πολλές φορές, αλλά τώρα σε βίντεο να πέσω εκεί. Ας πέσω εκεί στα 500 μέτρα που είναι full δύσκολο και σχεδόν ποτέ δεν το περνάω. Έλα, είναι δύσκολο. Είναι το πιο δύσκολο παιχνίδι. Έφτασα εκεί που έπεσα. 18.000 XP, what? Θα το διαρράζω. Εδώ έπεσα πριν ρε, στο αμάξι. Όπα τώρα δεν έπεσα. Ποιος είναι προ και εσείς νου? Και λέει πέφτω τώρα σε λίγο. Και θα πρέπει να το ξαναπεράσω. Άμα θέλετε να δείτε σε live stream στο TikTok, δεν κλείνω το stream μέχρι να το περάσω το OnlyApp, θα πρέπει να μου το πείτε στα σχόλια και να με κάνετε follow. Και θα το κάνω, αλλά δεν ξέρω πότε. Άμα θέλετε πείτε το όμως στα σχόλια. Τώρα για να το κάνω, αλλά έχω χαθεί. Γιατί ο λαβύρινθος είναι ένα σημείο που χάνομαι συνέχεια. Και πού πάω τώρα? Είμαστε λοιπόν, γιατί χάναμε ρε. Κάποιες φορές το βρίσκω με την πρώτη, κάποιες που παιδεύουν. Μήπως από εδώ πας? Όχι, δεν πας από εδώ. Μήπως από εδώ πας? Α, να το βρήκα. Ναι, το βρήκα. Γη, στα 540 μέτρα. Γιατί τώρα κατουργέμαι. Ναι. Πάω να κατουρίσω. Τι τους μιλούσες? Για να μην βρεθούνε. Όπα, ήρθα. Κατσάου. Πρέπει να πω το κατσάου. Κάτσε να δω πόσο μπαταρία έχει. Ωραία. Κατσάου. Είναι πολύ δύσκολο ρε. Έλα! Το πέρασα!
πήγα να πέσω και το έκανα. Γι' αυτό το πράγμα τώρα, ωραία μάγκα μου, το πέρασα. Νόμιζα ότι θα έπεφτε εκεί, αλλά η τύχη ήταν με το μέρος μου. Δηλαδή, έλα φτάνω στα καρτάκια, μπρο. Ωραία. Ρε, κοίτα εδώ μπράτσο που έχω ρε. Ακόμα. Εντάξει, δεν είναι ότι έχω... Δεν είναι... Έχω έρθει πάρα πολλές φορές, αλλά είμαι χαρούμενος γιατί πήγα να πέσω και δεν έπεσα. Δεν παίρνουμε ποτέ καρτάκια εδώ, γιατί εδώ πέφτεις. Εντάξει! Εδώ πάντα πέφτεις με καρτάκι, γι' αυτό δεν το παίρνω. Έχω πέσει. Δεν έχω πέσει, αλλά πήγα να πέσω μια φορά από έναν φίλο μου. Και δεν ήθελα. Και πήγα να πέσω, αλλά... Κατάλαβες, μπρο, κατάλαβες. Το πας όλο χωρίς αμάξι και γλιτώνεις το πέσιμο. Και είναι και 700 μέτρα, δεν είναι 200. Να λέγεις εντάξει, είναι 700. Αυτό τώρα άμα το δει ο Χρήστος, όταν το δει θα λέει πω αυτός ποτέ έφτασε τόσα μέτρα. Έχω να έρθω εδώ και αρκετό καιρό γιατί δεν παίρνω πολύ όμιλια. Άμα το τερματίσω σήμερα, απλά θα το κάνω βίντεο στο TikTok. Είμαι ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Σεζόν 6. Φωτεινή, πήγα να πέσω ρε. Δεν θέλω να πέσω. Δεν θέλω να πέσω. Είμαι 168 level. Ωραία. Εδώ είμαστε. Τρίτη φορά έρχομαι στα νεκροταφεία. Να, εδώ είχα πέσει την προηγούμενη φορά.
Έλα ρε! Έλα, πέσε στον δρόμο. Πέσε στον δρόμο. Πέσε στον δρόμο. Έλα! Γιατί ρε, γιατί ρε. Γιατί να μου το κάνεις αυτό, δεν σε σίγουρο. 16 λεπτά ήτανε. Αχ, πάμε ξανά. Γιατί δεν μπορώ να περάσω το πρώτο επίπεδο πάρα. Αφράτα προβατάκια. Αφράτα προβατάκια. Τι λέω. Άρε. Άμα έπεφτω εδώ έτρωγω πίτο. Ωραία μπρο. Πώς έπεσε εκεί ρε. Αυτό ήταν το βίντεο, σας άρεσε. Κάντε εγγραφή, like και τα λέμε στο επόμενο. Bye.